Εσένα θα σου δώσω βιτριόλι. Χαίρετε. Αντιχαίρετε, ορίστε τι τρέχει, κύριε. Άμα πονάει κανείς τι κάνει. Αναλόγως τον πόνο. Όχι, τι έπα. Ναι, πονάσαι. Πονάω. Πού? Από εδώ μέχρι εδώ. Από εδώ μέχρι εδώ. Από εδώ μέχρι εδώ. Και τώρα τι θέλεις, να πονάς και στα ενδιάμεσα? Κάνε μου κάτι να ησυχάσω. Έννοια, θα σου κάνω κάτι εγώ να ησυχάσεις για πάντα. Γρήγορα, κύριε Φαρμακόπη, γρήγορα. Δεν μου λες, τα ξινά σ' αρέσουνε? Βρε, βάλε ό,τι να είναι το. Όχι, γιατί άμα δεν σ' αρέσουνε, στο φτιάχνω κι αρμπυρό εγώ. Τι με νοιάζει εμένα. Αυτό το μπουκάλι πρώτη φορά το βλέπω στα μάτια μου. Για να δούμε τι κάνει. Δεν μου λες, παιδάκια έχεις? 11. Ναι. Το μεγαλύτερο αγόρι πόσο χρονών είναι? 21. Α, εντάξει. Θα δουλέψει και θα θρέψει τα υπόλοιπα. Έτοιμο είναι, φέρ' το. Έτοιμο, έτοιμο, ναι. Φέρ' το. Τι, εδώ θα το πιείς? Ναι. Εδώ? Ναι. Εγώ λέω να πας στο σπιτάκι σου να φιλήσεις τη γυναικούλα σου, τα παιδάκια σου. Φάρμακο είναι αυτό, δεν ξέρεις τι γίνεται. Ωραία, φέρ' το να το πάρω τώρα, έλα. Θέλεις να το πιείς εδώ? Ναι. Επιμένεις? Ορίστε, κοπάνα του. Μέγας είσαι, κύριε. Άνθρωπος ήρθε, μοτοσυκλέτα έφυγε.